Πόσα λίγα ώρα μάνα έτσι. Μην βρεις, ακούγονται μετά. Τι πες? Μην μιλάς, ακούγονται εδώ μετά. Συγγνείς μόνο. Τι γίνει μαλακία σε μάρτυρα. Μαλακία. Ξέρω πολύ καλά γιατί το λέω. Πιλότη. Μάλιστα. Δοκουμέντα. Δείτε δοκουμέντα. Θα βλέπουμε το βιβλίο. Αυτό πως είναι δοκουμέντα τώρα. Πήγαμε το υποδρομίο, είναι τρελός κατάστατος. Big Brother Gucci. The greatest fight. Αυτός πνίγεται εκεί μόνος. Φτιάχτηκε πανιέται. Τα παλικάρι μου. Μην πάει το ποδηλατόδιο. Μόνο να το πάρεις κάθε. Πού είναι αυτό, για να κάνει.